Πάμε στο τελευταίο deck. Είναι παλιό βαπόρ LNG, μεγάλο. Δεν go down από μέσα, γιατί είναι scary. LNG Capricorn. Μαλάκα, τι θα δούμε εδώ πέρα. Τα πάντα όλα ξυλωμένα. Δεν υπάρχει κάτι. Μην κλείσει καμιά πόρτα, μαλάκα, θα χυστώ πάνω μου. Παλιοί υπολογιστές, σημαίες, χάρτες, ραντάρ, καρέκλες, τραπέζια. Φεύγω, άστο. Γαμιέστε!